Αγαπητοί σύλλογοι του Εταιρικού Σχολείου, σας καλωσορίζουμε και πάλι στην Κύπρο. Αυτή τη φορά για να γνωρίσουμε τα παραδοσιακά επαγγέλματα της Κύπρου. Μερικά από τα παραδοσιακά επαγγέλματα της Κύπρου είναι ο καλατάς, ο καρικλάς, ο αγκιοπλάστης, ο τσαγκάρης, ο μιλονάς, ακόμα και η φάντρα. Τα παραδοσιακά αυτά επαγγέλματα και τέχνες έχουν διαφοροποιηθεί για να αντικατασταθεί από άλλα επαγγέλματα, λόγω της εξέλιξης και της διαφοροποίησης των αναγκών της σύγχρονης ζωής. Από πού να ξεκινήσουμε λοιπόν? Από τη φύτη με τα ξεχωριστά ίχντα. Από εκεί μπορούμε να πάρουμε πληροφορίες για έναν από τα ξεχωριστά επαγγέλματα του χθες της Κύπρου, την υφαντική. Πολύ καλή ιδέα. Πού όμως άραγε να βρίσκεται η φύτη? Ας ψάξουμε στο διαδίκτυο. Σωστά. Κοιτάξτε, κάτι βρήκα εδώ. Λέει ότι η Φύτη είναι το κυριότερο κέντρο υφαντικής επαρχίας Πάφου και είναι από τα σημαντικότερα της Κύπρου. Η γραφική κοινότητα της Φύτης βρίσκεται 25 χιλιόμετρα βορειοανατολικά της Πάφου. Βρίσκεται στην κορυφή ενός οροπεδίου σε μέσο υψόμετρο 680 μέτρων. Στο υψόμετρο αυτό οφείλει και το καλό της κλίμα. Ξηρό και δροσερό καλοκαίρι και όχι παγωμένο χειμώνα. Τι άλλο γράφει για το χωριό? Το χωριό υπήρχε κατά τα μεσαιροϊκά χρόνια και περιλαμβάνεται στον κατάλογο των φέουδων της περίοδου της Φραγκοκρατίας. Στην απογραφή του 2001, οι κάτοικοι της κοινότητας ανέφεραν στους 97. Ενδιαφέρον ακούγεται. Ο καιρός είναι υπέροχος. Ξεκινάμε για τη Φύτη, λοιπόν!